Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις συγχορδίες έκτης και τις συγχορδίες ΣΑΣ 4 και ΣΑΣ 2. Συγχορδίες έκτης. Οι συγχορδίες έκτης χτίζονται πάνω σε μείζονες ή ελάσσονες τρίφωνες συγχορδίες με την προσθήκη μιας έκτης από τη θεμέλιο. Είναι επομένως τετράφωνες συγχορδίες που αποτελούνται από τη θεμέλιο, την τρίτη, την πέμπτη και την έκτη. Η παρουσία της έκτης αποκλείει την παρουσία της έβδομης. Δηλαδή το ακόρντο μπορεί να είναι είτε έκτης είτε έβδομης. Όχι όμως και τα δύο, καθώς οι συγχορδίες έκτης λειτουργούν ως αντικαταστάτριες των συγχορδιών εβδόμης και συγκεκριμένα των μάτζεφτα και των μινόρε μάτζεφτα. Στην περίπτωση όμως που υπάρχει και έβδομη και έκτη, τότε η έκτη θεωρείται επέκταση συγχορδίας και αναγράφεται ως 13 και απέχει από τη θεμέλιο της συγχορδίας διάστημα 13ης. Μείζονες συγχορδίες έκτης. Οι μείζονες συγχορδίες έκτης κατασκευάζονται από μείζονες τρίφωνες συγχορδίες με την προσθήκη μιας έκτης μεγάλης από τη θεμέλιο. Στο παράδειγμα που βλέπετε έχουμε κατασκευάσει την Do 6. Στην αγγλική ορολογία τα ακόρντα αυτά ονομάζονται Major Sixth Chords, αλλά μπορεί και να τα συναντήσετε ως Add 6, όρος που φανερώνει την προσθήκη της έκτης πάνω από το τρίφωνο ακόρντο. Οπότε, αν συναντήσετε τη σημειογραφία Do 6 ή Do Add 6, καλό είναι να γνωρίζετε πως πρόκειται για το ίδιο ακόρντο που αποτελείται από τις νότες Do, Mi, Sol και La. Επομένως, στη μοντέρνα σημειογραφία, το αριθμητικό σύστημα της μείζωνας τρίφωνης συγχορδίας με την προσθήκη μιας μεγάλης έκτης θα είναι 1, 3, 5, 6, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 3 σημαίνει διάστημα τρίτης μεγάλο από τη θεμέλιο, το 5 πέμπτης καθαρό από τη θεμέλιο και το 6 έκτης μεγάλο ξανά από τη θεμέλιο της συγχορδίας. Ελάσσονες συγχορδίες έκτης. Οι ελάσσονες συγχορδίες έκτης κατασκευάζονται από ελάσσονες τρίφωνες συγχορδίες με την προσθήκη μιας έκτης μεγάλης πάνω από τη θεμέλιο. Στο παράδειγμα που βλέπετε έχουμε κατασκευάσει την Do minore 6. Το αριθμητικό σύστημα της ελάσσονας τρίφωνης συγχορδίας με την προσθήκη μιας μεγάλης έκτης θα είναι 1, ύφεση 3, 5, 6. Όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το ύφεση 3 σημαίνει διάστημα τρίτης μικρό από τη θεμέλιο, το 5 πέμπτης καθαρό από τη θεμέλιο και το 6 έκτης μεγάλο ξανά από τη θεμέλιο της συγχορδίας. Ελάσσονες συγχορδίες με μικρή έκτη. Στις ελάσσονες συγχορδίες έκτης, η έκτη μπορεί να εμφανιστεί και ως μικρή έκτη. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει η έκτη να αναγραφεί στο σύμβολο του ακόρντου μαζί με το σύμβολο της ύφεσης προκειμένου να μπορούμε να την ξεχωρίσουμε από τη μεγάλη έκτη. Επομένως, η Do minore με έκτη μικρή θα πρέπει να γραφτεί ως Do minore ύφεση 6. Το αριθμητικό σύστημα μιας ελάσσονας τρίφωνης συγχορδίας με την προσθήκη μιας μικρής έκτης θα είναι 1, ύφεση 3, 5, ύφεση 6, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το ύφεση 3 σημαίνει διάστημα τρίτης μικρό από τη θεμέλιο, το 5 πέμπτης καθαρό από τη θεμέλιο και το ύφεση 6 έκτης μικρό ξανά από τη θεμέλιο της συγχορδίας. Ας τις ακούσουμε και στο πιάνο. Στα παραδείγματα που θα παίξω διαλέγω για θεμέλιο των συγχορδιών την νότα La. Μείζωνα συγχορδία έκτης. Η μείζωνα συγχορδία με μεγάλη έκτη που χτίζεται πάνω από την νότα La θα είναι η La 6 και θα αποτελείται από τις νότες La, Do δίεση, Mi και Fa δίεση. Σε αρκετά μουσικά κομμάτια θα συναντήσετε την εμφάνιση της μείζωνας συγχορδίας έκτης σε συνδυασμό με την τρίφωνη και την τετράφωνη μεγάλης εβδόμης εκδοχή της. Με θεμέλιο την νότα La, η διαδοχή αυτή θα ακούγεται κάπως έτσι. La μείζωνα τρίφωνη, La μείζωνα με εβδομή μεγάλη, La μείζωνα με μεγάλη έκτη και La μείζωνα με μεγάλη έβδομη. Κάτι ενδιαφέρον που συμβαίνει με τις συγχορδίες έκτης είναι πως αν αναστραφούν και παίξουμε την έκτη στον μπάσο, τότε προκύπτει μια άλλη συγχορδία. Για παράδειγμα, την La μείζωνα έκτης που είχαμε πάρει, La, Do δίεση, Mi, Fa δίεση. Αν το Fa δίεση γίνει η χαμηλότερη νότα, τότε η συγχορδία γίνεται Fa δίεση, La, Do δίεση, Mi, που είναι η Fa δίεση μινόρ 7.
Κάθε μείζωνα συγχορδία έκτης, αν παιχτεί με την έκτη στον μπάσο, τότε μας δίνει μια μινόρ επτά συγχορδία που έχει τη θεμέλιό της μια τρίτη μικρή κάτω από την αρχική μείζωνα έκτης και περιλαμβάνουν ακριβώς τις ίδιες νότες. Ο τρόπος που θα την ερμηνεύσουμε κάθε φορά εξαρτάται φυσικά από το ποια νότα παίζει τον μπάσο, αλλά και από τη θέση της μέσα στην αρμονική διαδοχή, δηλαδή από το τι προηγείται και το τι έπεται. Ελάσσονα συγχορδία έκτης. Η ελάσσονα συγχορδία με μεγάλη έκτη που χτίζεται πάνω από την νότα λα θα είναι η λα μινόρε 6 και θα αποτελείται από τις νότες λα, ντο, μι και φα δίεση. Και εδώ αν αναστρέψουμε τη συγχορδία και παίξουμε την έκτη στον μπάσο, ποια ήταν η έκτη? Λα, ντο, μι, φα δίεση και την παίξουμε στον μπάσο, προκύπτει μια άλλη συγχορδία. Φα δίεση, λα, ντο, μι, που είναι η φα δίεση ημιελαττωμένη ή αλλιώς φα δίεση half diminished ή αλλιώς φα δίεση μινόρ 7 ύφεση 5. Κάθε ελάσσονα συγχορδία έκτης, αν παιχτεί με την έκτη στον μπάσο, μας δίνει μια μινόρ 7 ύφεση 5 συγχορδία που έχει τη θεμελιό της μια τρίτη μικρή κάτω από την αρχική ελάσσονα έκτης. Και αυτές οι δύο συγχορδίες περιλαμβάνουν ακριβώς τις ίδιες νότες. Ο τρόπος φυσικά που θα την ερμηνεύσουμε εξαρτάται από τη νότα του μπάσου και από το context όπως το περιγράψαμε ακριβώς πριν. Ελάσσονα συγχορδία με μικρή έκτη. Η ελάσσονα συγχορδία με μικρή έκτη που χτίζεται πάνω από τη νότα λα θα είναι η λα μινόρε ύφεση 6 και θα αποτελείται από τις νότες λα, ντο, μι και φα. Και εδώ επίσης, όπως και στις δύο προηγούμενες περιπτώσεις, αν αναστρέψουμε τη συγχορδία και παίξουμε την έκτη στον μπάσο, δηλαδή την νότα φα, θα δημιουργηθεί αυτή η συγχορδία. Φα, λα, ντο, μι, που είναι η φα μείζωνα με έβδομη μεγάλη, η φα ματζεπτά. Κάθε ελάσσονα συγχορδία μικρής έκτης, αν παιχτεί με την έκτη στον μπάσο, μας δίνει μια μάτζ 7 συγχορδία που έχει τη θεμέλιό της μια τρίτη μεγάλη κάτω από την αρχική ελάσσονα μικρής έκτης. Και αυτές οι δύο συγχορδίες, όπως φαντάζεστε, περιλαμβάνουν ακριβώς τις ίδιες νότες. Ο τρόπος που θα την ερμηνεύσουμε εξαρτάται ξανά από τη νότα του μπάσου και το context. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Συγχορδίες σας 4 και σας 2. Η συντόμευση σας προέρχεται από τη λέξη suspended και πρόκειται για το μελωδικό φαινόμενο της καθυστέρησης που έχει τις ρίζες της στην πολυφωνική αναγεννησιακή αντίστοιξη. Με αυτήν την μελωδική τεχνική, οι συνθέτες της εποχής μπορούσαν να πετύχουν στιγμιαίες διαφωνίες στη συνήχιση των παράλληλων μελωδικών γραμμών, οι οποίες όμως λύνονταν σε συμφωνίες σε επόμενο χρόνο. Με το πέρασμα στην ομοφωνική μουσική του μπαρόκ, η καθυστέρηση ενσωματώθηκε στην πλέον ανεξάρτητη δομή της συγχορδίας, με περιορισμούς όμως ως προς την εμφάνιση και τη λύση της. Στη σύγχρονη μουσική, οι καθυστερήσεις έχουν πλέον χειραφετηθεί και έχουν δημιουργήσει ανεξάρτητες συγχορδιακές οντότητες, τις λεγόμενες σας 4 και σας 2. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις, ο φθόγκος της συγχορδίας που καθυστερείται ή που δεν έρχεται ποτέ είναι η τρίτη της συγχορδίας. Συγχορδία σας 4. Στις σας 4 συγχορδίες, η τρίτη της συγχορδίας αντικαθίσταται από την τέταρτη καθαρή από τη θεμέλιο της συγχορδίας. Αν έχουμε την τρίφωνη ντο μείζωνα, τότε η ντο σας 4 θα περιλαμβάνει τις νότες ντο, φα και σολ. Θα παραλείπεται δηλαδή η νότα μη. Το αριθμητικό της σύστημα θα είναι το 1,
4-5, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 4 σημαίνει τετάρτης καθαρό από τη θεμέλιο και το 5 σημαίνει πέμπτης καθαρό επίσης από τη θεμέλιο. Πολύ συχνά επίσης τη ΣΑΣ 4 τη συναντάμε και στη δομή της δεσπόζουσας. Η ντο 7 ΣΑΣ 4 θα περιλαμβάνει τις νότες ντο, φα, σολ και σι ύφεση. Το αριθμητικό της σύστημα θα είναι 1, 4, 5, ύφεση 7, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 4 σημαίνει τετάρτης καθαρό από τη θεμέλιο, το 5 πέμπτης καθαρό και το ύφεση 7 μικρό επίσης από τη θεμέλιο. Η συγχορδία αυτή παρουσιάζει ένα επιπλέον ενδιαφέρον. Αποτελείται από 3 διαδοχικά διαστήματα τετάρτης καθαρά. Αν ξεκινήσουμε από την νότα σολ και χτίσουμε 3 διαδοχικά διαστήματα τετάρτης καθαρά, τότε θα έχουμε τις νότες της ντο 7 ΣΑΣ 4. Σολ, ντο, φα και σι ύφεση. Συγχορδία ΣΑΣ 2. Όπως στη συγχορδία ΣΑΣ 4, η τρίτη της συγχορδίας αντικαθίσταται από την τέταρτη καθαρή πάνω από τη θεμέλιο της συγχορδίας, έτσι και στη ΣΑΣ 2, η τρίτη της συγχορδίας αντικαθίσταται από την δεύτερη μεγάλη από τη θεμέλιο. Αν έχουμε την τρίφωνη συγχορδία ντο μείζωνα, τότε η ντο ΣΑΣ 2 θα περιλαμβάνει τις νότες ντο, ρε και σολ. Θα παραλείπεται δηλαδή η νότα μη. Το αριθμητικό της σύστημα θα είναι το 1, 2, 5, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 2 σημαίνει δεύτερη μεγάλη από τη θεμέλιο και το 5 πέμπτη καθαρή επίσης από τη θεμέλιο. Αν τη ΣΑΣ 2 τη συναντήσουμε στη δομή της δεσπόζουσας, τότε η ντο 7 ΣΑΣ 2 για παράδειγμα θα περιλαμβάνει τις νότες ντο, ρε, σολ και σι ύφεση. Το αριθμητικό της σύστημα θα είναι το 1, 2, 5 ύφεση 7, όπου το 1 είναι η θεμέλιος, το 2 σημαίνει δευτέρας μεγάλο από τη θεμέλιο, το 5 πέμπτης καθαρό από τη θεμέλιο και το ύφεση 7 μικρό επίσης από τη θεμέλιο. Τόσο στη ΣΑΣ 4 όσο και στη ΣΑΣ 2 συγχορδίες, καθώς λείπει η τρίτη της συγχορδίας, δημιουργείται μια ασάφεια για το εάν πρόκειται για μείζωνα ή ελάσσονα συγχορδία. Αν και τις περισσότερες φορές στη μοντέρνα μουσική υπονοείται μείζωνα συγχορδία. Φυσικά και το context καθορίζει σε μεγάλο βαθμό το πώς θα ακούσουμε μια συγχορδία που της λείπει η τρίτη της. Το διάστημα Δευτέρας που δημιουργείται μεταξύ της τέταρτης και της πέμπτης της ΣΑΣ 4 συγχορδίες, αλλά και το διάστημα Δευτέρας που δημιουργείται μεταξύ της θεμελίου και της δεύτερης στις ΣΑΣ 2 συγχορδίες, είναι πολύ χαρακτηριστικό καθώς προσδίδει μια πολύ ενδιαφέρουσα διαφωνία. Γι' αυτόν τον λόγο οι ΣΑΣ 4 και οι ΣΑΣ 2 συγχορδίες χρησιμοποιούνται συχνά τόσο στην pop όσο και στην jazz μουσική. Ας τις ακούσουμε και στο πιάνο. Στα παραδείγματα που θα παίξω, διαλέγω για θεμέλιο των συγχορδιών τη νότα λα. Συγχορδία ΣΑΣ 4, suspended fourth. Η λα ΣΑΣ 4 θα αποτελείται από τις νότες λα, ρε και μη. Ακούτε πόσο πολύ αποζητά λύση στην τρίτη της συγχορδίας, η οποία φυσικά μπορεί να μην έρθει και ποτέ. Η λα 7 ΣΑΣ 4 τώρα θα αποτελείται από τις νότες λα, ρε, μη και σολ. Συγχορδία ΣΑΣ 2, suspended second. Η λα ΣΑΣ 2 θα αποτελείται από τις νότες λα, σι και μη. 1, 2 και 5 δηλαδή. Ενώ η λα 7 ΣΑΣ 2 θα αποτελείται από τις νότες λα, σι, μη και σολ. Από τις δύο dominant που ακούσαμε, δηλαδή την 7 ΣΑΣ 4 και την 7 ΣΑΣ 2, αυτή που πιο συχνά θα συναντήσετε είναι η 7 ΣΑΣ 4. Επίσης, έχει πολύ ενδιαφέρον να εναλλάσσουμε την ΣΑΣ 4 με τη ΣΑΣ 2 και την τρίφωνη εκδοχή μιας συγχορδίας. Για παράδειγμα, αν η κεντρική συγχορδία είναι η λα μείζωνα, τότε μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτήν την πολύ ωραία διαδοχή. Λα ΣΑΣ 4, λα τρίφωνη, λα ΣΑΣ 2 και ξανά λα τρίφωνη. Οι συγχορδίες έκτης και οι συγχορδίες ΣΑΣ 4 και ΣΑΣ 2 εμπλουτίζουν το συγχορδιακό υλικό μας και μας προσφέρουν περισσότερες επιλογές για τις συνθέσεις μας. Καθώς όλες τους εμφανίζουν μέσα τους το διάστημα της Δευτέρας, προσδίδουν στα σημεία που τις τοποθετούμε την αίσθηση της διαφωνίας, της έντασης ή και της κίνησης. Η επιλογή ενός τέτοιου ακόρντου
σε καλώς επιλεγμένα σημεία της σύνθεσης μπορεί να δώσει έναν εντελώς νέο χαρακτήρα. Δοκιμάστε τις. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.